συγκεκριμένο ελικόπτερο έχει τη δυνατότητα να υψώσει 24,5 τόνους συνολικά, με μορφή εσωτερικού ή εξωτερικού φορτίου. Δύναται να μεταφέρει έως και 44 επιβάτες ή 33 αριθμιστές ή στρατιώτες πλήρους φόρτου. Η ταχύτητα πλεύσης του είναι 120 κόμπι για 223 χιλιόμετρα ανά ώρα και η μέγιστη ταχύτητά του αγγίζει τους 170 πόντους, 215 χιλιόμετρα ανά ώρα. Και μπορεί να παραμείνει στη φύση